του Smoking, χαίρετε! Καλώς ορίσατε στο Ace Collection. Στο σημερινό επεισόδιο πάμε να δούμε τον πιο ωραίο ναργιλέ που έχω δει ποτέ στη ζωή μου, τον Medus Mirage. Ο Medus Mirage είναι ο πιο ακριβώς, η ναυαρχίδα της εταιρείας Medus. Βγαίνει σε δύο μεγέθη, τον Mirage και τον Mirage Grande, ο οποίος δεν θα χωρούσε στο πλάνο, που δεν τον έφερα. Είμαι και κοντός. Ναι. Και πάμε να δούμε πώς έρχεται, από τι μερία αποτελείται και μετά πώς λειτουργεί και κάποια πράγματα πάνω στο συγκεκριμένο ναργιλέ, ο οποίος είναι το μαργαριτάρι της συλλογής μου. Ο Medus Mirage έρχεται με δύο λάστιχα, τα οποία είναι σιλικόνη, επενδυμένη μαζί με ένα μεταλλικό net πάνω, ένα γυάλινο mouthpiece με έναν κάπως pattern πάνω, γράφοντας Medus Pipes, το οποίο είναι unscrewable πάνω στο λάστιχο, δηλαδή είναι βιδωτό. Έχουμε ακριβώς το ίδιο κομμάτι και στο άλλο λάστιχο. Συνεχίζουμε με το connector του, το οποίο μέσα το συγκεκριμένο έχει μια βαλβίδα. Έχουμε ένα hook για να μπορέσουμε να βάλουμε το λάστιχο, να το κάνουμε rest πάνω στο ναργιλέ, άμα θέλουμε να πάμε τουαλέτα. Ναι. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Η μόνη διαφορά στο άλλο λάστιχο είναι ότι δεν έχω την πίγια μέσα. Η εταιρεία φέρνει σου και βαλβίδα κανονική, φέρνει σου και connector χωρίς πίγια και φέρνει σου και δυο με πίγια για να μπορούν να καπνίζουν δύο άτομα. Επίσης αξίζει να σημειωθεί ότι ο συγκεκριμένος ναργιλές είναι ο duality, δηλαδή έχει δύο λάστιχα. Σε αντίθεση με τους σέπια που είδαμε για παράδειγμα το κοράλικα ή τους νοτίλα όπως ο κραπ, η Craft Collection, δηλαδή αυτή η σειρά, υπάρχουν και Trinity, δηλαδή μπαίνουν τρία λάστιχα πάνω, το οποίο δεν το επέλεξα εγώ. Συνεχίζουμε να έχουμε τον Ball, το οποίο έχουμε δείξει και σε άλλους ναργιλέδες της Medus. Είναι το Large Head, το συγκεκριμένο, το μεγάλο. Είναι το χοντρό γιατί ο συγκεκριμένος ναργιλές είναι V1 μοντέλο, είναι παλιός. Έχουμε μέσα το screen που βλέπουμε, όπως και τα άλλα που δείξαμε είτε στον κοράλικα είτε στον κραπ, με τη μόνη διαφορά είναι ότι τα συγκεκριμένα balls σε τούτη τη σειρά μπαίνουν πάνω με αμμοβολή. Δηλαδή δεν χρησιμοποιούμε grommet για να μπει το ball μας πάνω στον ναργιλέ. Επίσης ακόμα μια διαφορά είναι ότι έχουμε το down stem, το οποίο είναι γυάλινο και βιδώνει κάτω στον ball, σε αντίθεση με τις άλλες δύο συλλογές, στους οποίους έμπαινε μπηχτό μαζί με έναν grommet. Συνεχίζουμε. Έχουμε τη γυάλα του ναργιλέ, το corpus, το οποίο λογικά έχετε δει σε πολλά βίντεο μου που κάνω cocktail μέσα. Κάτω έχουμε τη στάμπα του που λέει ότι είναι handmade crystal bohemian glass μαζί με το serial number του, το οποίο είναι πάλι engraved πάνω. Αρκετά βαρύ, γύρω στο 1 εκατοστό μπάχο στο κρίσταλλο βοημίας του, και είναι ο μόνος ναργιλές της Medus ο οποίος είναι ούλος που γυαλί στην ουσία. Λοιπόν, συνεχίζουμε να έχουμε τη βάση. Η βάση φτιάχνει σε δύο μεγέθη. Το πρώτο της μέγεθος είναι το κοντό που βλέπουμε τώρα και είναι το ψηλό που είναι μέχρι εδώ, στον Mirage Grande. Επίσης η βάση είναι από κρίσταλλο βοημίας. Έρχεται με μια σιλικόνη η οποία μπαίνει πάνω, ούτως ώστε να αποφεύγεται η επαφή κατευθείαν των γυαλιών για να είναι πιο safe. Και πάνω επίσης γράφει ένα fill line, ώστε να ξέρουμε μέχρι πού θέλουμε να βάλουμε το νερό μας για να δημιουργήσουμε ένα σωστό effect πάνω. Στη συνέχεια έχουμε το περίφημο Chameleon Lamp LED. Τα LED της Medus είναι πανάκριβα γενικά τα φώτα τους. Το συγκεκριμένο ξεπερνά τα 1.400 ευρώ. Ο λόγος που είναι έτσι ακριβό είναι ότι έχει φωτορυθμικό πάνω. Τώρα μπορείτε να δείτε ότι κάνει ήχους με τη φωνή μου. Θα το δείτε και μετά. Έναν πολλά ωραίο LED, κυριολεκτικά κάνει το ναργιλέ να ξεχωρίζει πάρα πολλά μέσα στο δωμάτιο, ειδικά ο συγκεκριμένος, στον οποίο μπορούμε να βάλουμε μέσα νερά ή οτιδήποτε, ψάρια, έχω δει διάφορα πράγματα να βάλουμε μέσα. Μπορεί να βάλει μπετεράντο κάποιος αν θέλει. Και έχουμε και τη μασούα μας, η οποία την έχω δείξει, είπα πάρα πολλές φορές, είναι από τις αγαπημένες μου μασούες. Και τώρα που ήρθε και ο Sahara Smoke στα χέρια μου, επιμένω ότι είναι η αγαπημένη μου μασούα.
Λοιπόν, πάμε να στήσουμε το ναργιλέ μας, να το ανάψουμε, να δούμε πώς καπνίζει και τι λέει και κάποιες σκέψεις πάνω σε αυτό το ναργιλέ, τον οποίο έχω στα χέρια μου εδώ και 1,5 χρόνο. Here comes the music. Boom, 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 boom. I'll shoot you right down. Boom, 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 boom. Ow, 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 ow. Boom, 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 boom. I'll shoot you right down. Boom, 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 boom. Ow, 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 ow. Το κόκτέιλ μας δεν είναι έτοιμο. Πάμε να δοκιμάσουμε το ναργιλέ μας και να δούμε πώς καπνίζει, τι λέει και πώς λειτουργεί. Λοιπόν, έχω βάλει μέσα Argelini Creamy Peach μαζί με Alfaker Grapefruit. Έβαλα 3 κάρβουνα στο καλούδλο τους. Χρειάζεται για το συγκεκριμένο μπολ, επειδή είναι μεγάλο, αρκετά, έχει χοντρά τυχώματα. Θέλει πολύ θερμότητα για να πιάσει μια θερμοκρασία του, ώστε να δουλέψει κανονικά. Επομπάραμε τον γελίο του ναργιλέ πιο πριν για να είναι έτοιμος τώρα που καπνίζουμε. Λοιπόν, όπως βλέπετε το LED αλλάζει χρωματισμούς που μόνο του που κάτω. Καλά LED, ο Θεός να το κάνει, είναι έτσι αμπαζούρ. Λοιπόν, πάμε να το δοκιμάσουμε, να δούμε πώς τραβά, τι κάνει και τι γνώμη πάνω στον ναργιλέ του. Σε αντίθεση με κάθε άλλο ναργιλέ το οποίο έχω δοκιμάσει, ο συγκεκριμένος έχει restricted τράβηγμα, το οποίο οφείλεται στο μέγεθος του port που έχει μέσα στο λάστιχο του, αλλά και στο μικρό του downstem. Το ότι το downstem του είναι μικρό είναι ο λόγος που λειτουργούν καλά του οι ναργιλέδες. Θα δείτε πολλές φορές στο παζάρι κάποιους ναργιλέδες οι οποίοι είναι αντιγραφή της μεντούς. Για παράδειγμα, τη είναι Widow ή τη είναι Aqua ο συγκεκριμένος ή κάποιους άλλους made in China ναργιλέδες. Η διαφορά τους με τους μεντούς είναι ότι το downstem είναι αρκετά μεγάλο και λόγω του ότι έχουμε ένα μεγάλο smoke chamber πάνω, και ώρα που τραβάς φέρνεις πολύ καπνό μέσα και καταντά ναργιλές να σε πνίει παρά να μπορείς να καπνίσεις. Το τράβημα τους είναι πάρα πολύ ανοιχτό και καθόλου ευχάριστο. Ο συγκεκριμένος ναργιλές είναι ο ναργιλές μου που χρησιμοποίησα για να κάνω κάποια cocktails, τα οποία ελπίζω να έχετε δει. Αν όχι, κοιτάξτε στο τέλος το κανάλι το άλλο με τα cocktails. Έχει ένα περιορισμένο τράβημα σχετικά για γυάλινο ναργιλέ. Έχει τη δυνατότητα να καπνίσουν 2 άτομα. Χρήστο, έλα να δοκιμάσεις, να δείξουμε πώς καπνίζουν 2 άτομα από το συγκεκριμένο ναργιλέ. Αν κρατήσουμε τα 2 ports που έχουν και τα 2 μπίγια μέσα, μπορεί να καπνίζουν και τα 2 χωρίς κάποια δυσκολία. Τώρα, επειδή στο δικό μου δεν έβαλα μπίγια για να μπορέσω να σας δείξω την εξαέρωση του ναργιλέ, πρέπει να κλείσω το mouthpiece μου για να μπορώ να δημιουργήσω μια αντίσταση για να μπορέσει να καπνίσει ο Χρήστος. Μπορούμε να καπνίζουμε νυχτιό ταυτόχρονα όμως. Εκτός αν είμαστε ρουφίχτρες, όπως είμαστε νυχτιό. Και ο Γιαννέρης μπορούν να καπνίζουν ταυτόχρονα. Ο ναργιλές μας έχει καλή εξαέρωση, το πέρσου είναι full. Λόγω του ότι έχω μέσα λάστιχο όμως, κόφκι μας το κάπως, λόγω του ότι χρησιμοποιώ λάστιχο. Αν αφαιρέσω το λάστιχο και μπει η βαλβίδα, θα δείτε ότι εξαερώνει πάρα πολλά εύκολα. Δεν θα πάει πάνω νερό στο μπολ μας, παρόλο ότι το downstem του είναι κοντό, δεν έχει κάποιο θέμα να καταστρέψουμε το session μας ή οτιδήποτε. Ο ναργιλές του, ειδικά με τον μπολ το μεγάλο, άμα είναι να το φτιάξω, να του βάλω χωρί 35 γραμμάρια καπνό μέσα, να διαρκέσει έτσι κάτι έναν 3ωρο να καπνίζω, να χρησιμοποιήσω έτσι Starbucks Vintage μέσα ή κάποια άλλα Dark Leaf Tobacco με παραπάνω διάρκεια. Κυριολεκτικά βάλεις Lord of the Rings, κάθεσαι, βλέπεις τώρα καπνίζεις ναργιλέ.
πάρα πολλά καλός για cocktails. Ίσως να μην προσφέρεται τόσο πολλά όσο η σέπια σειρά. Λόγω του port του που πάνω, δηλαδή το άνοιγμα που έχει που μπαίνει τον μπολ, είναι κάπως πιο μικρό στη craft σειρά παρά τη σέπια. Λόγω του ότι τα μπολ μπαίνουν με αμμοβολή. Στα άλλα μπαίνει τον γκρόμετρα, έχουν μια πιο μεγάλη διάμετρο και πιο εύκολο να παίξεις μέσα. Όμως χρησιμοποιώ το για cocktails και δουλεύει πάρα πολλά καλά, λόγω του ότι τραβούμε και κατευθείαν από τη γυάλα, έτσι απογειώνει τη γεύση ό,τι να του βάλεις κάτω. Επίσης, πολύ ωραίο feature είναι ότι ο συγκεκριμένος έχει γυάλα από κάτω αντιτρυπώδη σε αντίθεση με τους άλλους όλους μετούς. Μπορείς να βάλεις μέσα νερό με διάφορους χρωματισμούς, μπορείς να βάλεις μέσα κάποια φυτά, ακόμα και ψάρια έχω δει να βάλουν μέσα. Θα το συνιστήσω εκτός αν θα βάλετε μαχητές ή koi fish ή χρυσόψαρα, τα οποία εντάξει, να αντέξουν μέσα, αλλά σε κάποια φάση να σου ξημαρίζουν το νερό. Οπότε πάλι δεν το θεωρώ για κάτι το οποίο μπορεί να αφήσεις ψάρι μέσα. Όσοι είδατε διάφορες φωτογραφίες ή οτιδήποτε, απλά βάλουν τα για κάποια λεπτά και μετά βγάλουν τα έξω. Εν τα αφήνουν, μπαίνουν μόνο για φωτογράφηση. Οπότε, αν όποιος να πάει αγοράσει ένα ναριλέ, να ξέρει ότι είναι ναριλές και είναι ιδρύο. Λοιπόν, που για μένα είναι ο πιο ακριβώς ναριλές που μπορείς να αγοράσεις από τη Μετούς. Ειδικά αν το μοιάσεις σε Trinity, δηλαδή με 3 λάστιχα και Grande, ο οποίος είναι πιο ψηλός με 3 λάστιχα και είναι ιδανικός ναριλές για το σαλόνι σου, που θα κάτσεις να καπνίσεις με κάποιους, ειδικά αν έχετε κάποια εταιρεία ή οτιδήποτε και θέλετε να έχετε ένα ναργιλέ για να καπνίζετε με κάποιους συνεργάτες σας ή οτιδήποτε, προσφέρετε ιδανικός. Για μαζί δεν θα το συνιστούσα, γιατί όντας ναργιλές μας φτιαγμένος από γυαλί, κρίσταλο βασικά από ημίας, πάλι είναι εύθραυστος, ασχετά αν έχει κάποιον πάχο στο κρίσταλο του, και άμα σπάσει είναι πάρα πολλά ακριβά τα κομμάτια του. Η τιμή του είναι γύρω στις 4.500 ευρώ και είναι πράγμα το οποίο κάνει τον να είναι κάπως αποτρεπτικός. Σίγουρα είναι ένας από τους καλύτερους ναριλές που έχω στη συλλογή μου, πάρα πολλά σπάνιος να τον αποκτήσει κάποιος, πάρα πολλά δυσκολεύρωτος, ίσως να είμαι ο μόνος στην Κύπρο που έχω τον ναριλέ. Όχι μόνο. Anyway, λοιπόν, πάμε να τον καπνίσουμε ακόμα λίγο, να δούμε τι κάνει μετά από λίγη ώρα που πέρασε ο χρόνος και ναι. Λοιπόν, ευχαριστώ που είδατε το βίντεο μου. Κάνετε ένα subscribe στο κανάλι μας, αν σας άρεσε το βίντεο. Κάνετε ένα like στο βίντεο, αν σας άρεσε πάλι το βίντεο. Κοιτάξτε ένα από τα δύο βίντεο, μπορεί να έχει κάτι που σας ενδιαφέρει. Ως την επόμενη φορά, happy smoking και ευχαριστώ. Γεια σας.